Να φύγει τώρα η αστυνομία. Θα μας ήρθε να ρίχνει τα χημικά. Να φύγετε τώρα από την πλατεία. Κάνετε τώρα πίσω. Φύγετε από την πλατεία. Ρίξτε χημικά, παίρνετε στρατό. Εμείς με μάλλον μας να είτε φεύγουμε από εδώ. Ελλάδα μαθαίνονια, ποτέ δεν σας πουλώ. Το πρωί ο Παπουτσής είπε στην τηλεόραση ότι αυτοί θα συνεχίσουν να ρίχνουνε δακρυγόνα και δεν ήταν λέει δικά τους αλλά δικά μας. Ζωή, παιδεία, ελευθερία, η Χούντα δεν τελείωσε το έθνο δημοκρατία. Καλά κάνανε στους Ιτάλες! Και σου δύο καλά τους κάνανε! Δεν απέναντι μαζί τους! Καλά κάνανε στους Ιτάλες! Κοίτα εκεί θα έρθει όλοι αυτοί.
εξήντα παίρνετε και τον κόσμο δένετε. Είστε 60 παίρνετε και τον κόσμο δένετε. Άμαχο! Τον άμαχο πληθυσμό ρε παιδιά! Αδέρφια σας είμαστε ρε παιδιά! Αδέρφια σας! Έλεος! Έλεος! Καταστέλλετε την ελευθερία μας! Καταστέλλετε τη δική μας ελευθερία! Παιδιά μη χτυπάτε! Μη χτυπάτε ρε παιδιά! Είμαστε άμαχοι! Ρε παιδιά! Δεν σας βαράμε εμείς ρε! Δεν καταλαβαίνετε ρε παιδιά τι κάνετε! Τι παίζετε! Δεν καταλαβαίνετε! Ρε παιδιά δεν το πιάνετε που θα ζήσουμε! Αφήστε τους ρε παιδιά! Ρε παιδιά είμαστε! Εξαγριώνετε το πλήθος! Εξαγριώνετε το πλήθος! Επίτηδες το κάνατε! Επίτηδες! Πηγαίνετε! Πάτε να φύγετε. Αδέρφια σας είμαστε. Τραβάνε οι κάμερες. Οι κάμερες τραβάνε. Τραβάνε οι κάμερες. Αδέρφια σας είμαστε. Με εμάς επικονίζετε. Βαράτε άμαχο πληθυσμό. Δεν βαράει όλος ο κόσμος ρε παιδιά! Ρε χούντα που ζούμε. Μάσκες, δεν ξέρω αν το βλέπεις, εσύ είσαι κλεισμένος. Τραβά και το νούμερό του. Κάπου έχει ένα νούμερο. Τραβάει. Ναι, είμαστε κουκουλοφόροι. Παιδιά δεν κρυβόμαστε. Δεν κρυβόμαστε. Πουλήσατε νησιά, πουλήσατε λιμάνια, πουλήστε και τις μάνες σας και φύγετε τσογλάνια. Προδότες, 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 προδότες. Δεν κάνουνε, δεν κάνουνε. Εδώ είναι το σύνθημα που όλους μας ενώνει. Βάζει, κουρούνια, δολοφόνοι. Λαέ, πολέμα, σου
ερχόμαστε.